Είναι ένα σημείο αιχμής. Αυτή τη στιγμή δηλαδή παλεύουμε για αυτό για να σταματήσουμε. Σύμφωνα με τις... Αφήστε με να ολοκληρώσω, γιατί ξέρετε δεν ακούγεται και καλά λόγω του τηλεφώνου. Η αίσθηση μας που δόθηκε χθες το βράδυ είναι ότι και σε αυτό το σημείο φαίνεται ότι δέχονται τις απόψεις μας. Ενώ μέχρι χθες επιμέναν να μειωθούν οι συντάξεις. Ορίστε. Ενώ μέχρι χτες επιμέναν να μειωθούν οι συντάξεις. Αυτή ήταν μια πάγια. Έτσι με αντιμετώπισε και ο κύριος Τσίπρας στο Βερολίνο. Ναι. Δηλαδή η κυρία Μέρκελ είπε στον κύριο Τσίπρα μείωσε τις συντάξεις. Είναι ένα θέμα το οποίο το αντιμετωπίζουμε εδώ και καιρό, αντιμετωπίζουμε στο Βερολίνο και φαίνεται ότι ξεπεράστηκε. Τους πείσαμε δηλαδή ότι με τα μέτρα τα οποία προτείνουμε και μπορούν να δώσουν ισοδύναμα αποτελέσματα δεν υπάρχει λόγος να συζητάμε πια αυτό το θέμα. Ναι. Εντάξει, εν διάρκεια περίπτωση έτσι που μας τα λέτε, πιστεύετε εσείς ότι μέχρι την Τετάρτη μπορούμε να γίνει και Eurogroup? Εγώ εκείνο το οποίο θεωρώ είναι το ότι αν μείνει ένα σημείο αιχμής στο οποίο μπορεί μην φτάσουμε σε κάποιο αποτέλεσμα που είναι τα εργασιακά, γι' αυτό και μόνο δεν νομίζω ότι αξίζει να υπάρχει ρήξη η οποία θα προέλθει εκ μέρους τους. Αυτό είναι, αν θέλετε, το συμπέρασμα στο οποίο καταλήγω. Τα εργασιακά δηλαδή θεωρείτε εσείς ότι απομένουν? Αν θεωρήσετε αυτή η υπόθεση που κάνω στέκει στα πόδια της, από εκεί και πέρα και δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος ο οποίος να πει ότι εντάξει, είχαμε να συζητήσουμε 200 θέματα. Φτάσαμε σε 4 που έρχεται μια κυβέρνηση και λέει ότι κοιτάξτε τι γίνεται, εγώ μπορώ να σας δώσω τα ίδια χρήματα που θέλετε να εισπράξετε από αυτά με κάποιον άλλον τρόπο. Τους πείθουμε. Υποχωρούν στα 3 ή υποχωρούν ή εν πάση περιπτώσει συμβιβάζονται. Και απομένει το ένα, τα εργασιακά. Στο πλαίσιο μιας διαπραγμάτευσης. Και μένει ένα σημείο αιχμής και για αυτό το σημείο αιχμής θα φτάσουμε σε μια ρήξη. Ναι, όχι, εντάξει. Κύριε Υπουργέ, επειδή... γιατί αν φτάσουμε, αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν κάποια άλλα πράγματα πίσω από τη διαπραγμάτευση που δεν τα βλέπουμε. Υπάρχει απόφαση να μας οδηγήσουν, δηλαδή στη ρήξη εννοείται. Δεν είπα τέτοιο πράγμα. Αυτό θα σημαίνει αν. Αυτό θα σημαίνει αν. Υπάρχουν κάποια άλλα πράγματα τα οποία δεν τα βλέπουμε. Τώρα με αυτά και με αυτά, επειδή ο κόσμος έχει μπει σε μια αγωνία άνευ προηγουμένου και αρχίζει και κοιτάει τα ημερολόγια και βλέπει 9 Απριλίου, 13 Απριλίου, 18 Απριλίου, εάν συνεχίσει αυτή η διαπραγμάτευση μέχρι τις 10-15 Απριλίου, τι θα κάνουμε εμείς που μένουμε από ρευστό? Να αφήσουμε λίγο τα υποθετικά σενάρια τα οποία κατ' επανάληψη έχουν κουράσει και τον κόσμο. Δεν είναι υποθετικό σενάριο γιατί είναι σε μια εβδομάδα αυτό. Δεν μιλάμε για του χρόνου. Δεν μιλάμε για του χρόνου. Μιλάμε για τώρα. Αναφέρομαι και σε πολιτικά σενάρια τη προηγούμενη εβδομάδα και τη πιο προηγούμενη εβδομάδα. Τώρα είναι το θέμα. Έχουμε να πληρώσουμε το δίνο του 15 του μήνα στι 10. Να δούμε πώς θα καταλήξουν οι διαπραγματεύσεις σήμερα, να ακούσουμε και τον Πρωθυπουργό και να παρακολουθήσουμε τα πραγματικά γεγονότα ως έχουν αντί να μπαίνουμε σε υποθέσεις. Εντάξει. Ευχαριστούμε κύριε Υπουργέ. Καλημέρα. Είστε καλά. Καλημέρα.